Όταν περνάς τα 60 και μετά, ποιος θα σταθεί πραγματικά στο πλευρό σου? Όταν είσαι πιο νέος, η απάντηση φαντάζει προφανής. Η οικογένειά σου, οι πιο κοντινοί σου φίλοι, οι άνθρωποι που γνωρίζεις χρόνια. Αλλά μόλις κλείσεις τα 60, η πραγματικότητα αρχίζει να δείχνει ένα ελαφρώς διαφορετικό πρόσωπο. Η ζωή αλλάζει, οι άνθρωποι απασχολούνται, οι προτεραιότητες μετατοπίζονται και ξαφνικά συνειδητοποιείς ότι το σύστημα υποστήριξης στο οποίο πάντα πίστευες ίσως να μην είναι τόσο αξιόπιστο όσο νόμιζες. Σε αυτό το βίντεο θα αποκαλύψουμε 6 βασικούς πυλώνες που γίνονται πιο σταθεροί και πιο σίγουροι από την οικογένεια, καθώς μεγαλώνεις. Δεν πρόκειται για το να απομακρύνεις τους ανθρώπους, είναι το να καταλάβεις από πού πηγάζει η πραγματική σταθερότητα και να εξασφαλίσεις ότι δεν θα μείνεις εκτεθειμένος όταν θα χρειάζεσαι υποστήριξη περισσότερο. Όταν χτίσεις μια ισχυρή βάση πάνω σε αυτούς τους 6 πυλώνες, αποκτάς την ασφάλεια και την ανεξαρτησία που θα σε συνοδεύσουν σε όλες τις προκλήσεις της ζωής. Μείνε μαζί μας μέχρι το τέλος, γιατί αυτοί οι 6 πυλώνες μπορεί να αλλάξουν εντελώς τον τρόπο που σκέφτεσαι για την υποστήριξη. Και μόλις τους κατανοήσεις, δεν θα ξανανιώσεις ποτέ ανίσχυρος, μόνος ή απροετοίμαστος. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πυλώνας πρώτος. Η οικονομική σου σταθερότητα. Η πιο αξιόπιστη υποστήριξη που θα έχεις ποτέ δεν είναι ένα πρόσωπο, είναι η οικονομική σου ανεξαρτησία. Τα χρήματα μπορεί να μην αγοράζουν την ευτυχία, αλλά αγοράζουν την ασφάλεια, την ελευθερία και την ηρεμία. Όσο μεγαλώνεις, τόσο περισσότερο συνειδητοποιείς ότι το να βασίζεσαι στην οικογένεια για οικονομική βοήθεια δεν είναι σχέδιο, είναι ρίσκο. Τα παιδιά σου έχουν τη δική τους ζωή, τα δικά τους έξοδα και τις δικές τους οικογένειες για να φροντίσουν. Ακόμα και αν σε αγαπούν βαθιά, μπορεί να μην είναι πάντα σε θέση να βοηθήσουν όταν το χρειάζεσαι περισσότερο. Σκέψου τον Ρίτσαρντ, έναν 70χρονο άντρα που πάντα θεωρούσε δεδομένο ότι τα παιδιά του θα έμπαιναν μπροστά αν αντιμετώπιζε οικονομικά προβλήματα. Τους είχε βοηθήσει στο πανεπιστήμιο, τους είχε δανείσει χρήματα όταν χρειαζόταν και ήταν πάντα εκεί όταν τον καλούσαν. Όμως, όταν ένα απρόσμενο ιατρικό πρόβλημα εξάντλησε τις αποταμιεύσεις του, ζήτησε βοήθεια από τα παιδιά του, μόνο για να συνειδητοποιήσει ότι πάλευαν και εκείνοι με τα δικά τους στεγαστικά, τους δικούς τους λογαριασμούς και τις δικές τους οικονομικές προκλήσεις. Όχι επειδή δεν νοιάζονταν, αλλά επειδή η ζωή είναι απρόβλεπτη. Γι' αυτό η οικονομική σταθερότητα είναι ένας από τους ισχυρότερους πυλώνες υποστήριξης που μπορείς να χτίσεις. Δεν είναι να είσαι πλούσιος, είναι να είσαι προετοιμασμένος. Είναι να έχεις ένα σχέδιο για έκτακτες ανάγκες, μια σταθερή πηγή εισοδήματος στην οποία μπορείς να βασιστείς και μια ξεκάθαρη κατανόηση του πώς να διαχειρίζεσαι τα χρήματά σου, ώστε να μην χρειάζεται ποτέ να εξαρτάσαι από κανέναν άλλο για να τα βγάλεις πέρα. Αν είσαι στα 60 σου ή και παραπάνω, είναι ώρα να ρωτήσεις τον εαυτό σου. Έχω αρκετά αποταμιευμένα για να καλύψω απρόσμενα έξοδα. Είναι ασφαλές το εισόδημά μου από τη σύνταξη. Έχω ελαχιστοποιήσει τους οικονομικούς κινδύνους που θα μπορούσαν να με φέρουν σε ευάλωτη θέση. Αν η απάντηση είναι όχι, η ώρα να δράσεις είναι τώρα. Μάθε να διαχειρίζεσαι τον προϋπολογισμό σου σοφά, απόφυγε τα περιττά χρέη και επένδυσε σε πράγματα που θα σου φέρουν μακροπρόθεσμη σταθερότητα. Γιατί στο τέλος της ημέρας η οικονομική σου ασφάλεια είναι το ένα πράγμα που θα στέκεται πάντα δίπλα σου, ό,τι και αν σου φέρει η ζωή. Πυλώνας. Δεύτερος, η σωματική σου υγεία. Υπάρχει ένα πράγμα στη ζωή που καμία αγάπη, κανένα χρήμα ή υποστήριξη από άλλους δεν μπορεί να αντικαταστήσει. Η υγεία σου. Μετά τα 60, το σώμα σου γίνεται είτε ο μεγαλύτερός σου σύμμαχος, είτε το μεγαλύτερό σου εμπόδιο. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί να έχεις όλη την οικονομική ασφάλεια του κόσμου, αλλά αν η υγεία σου κλονιστεί, η ελευθερία σου εξαφανίζεται.
Και ενώ η οικογένεια μπορεί να νοιάζεται για σένα, δεν μπορεί να ασκηθεί για σένα, δεν μπορεί να φάει τις σωστές τροφές για σένα και δεν μπορεί να σταματήσει τις επιπτώσεις της γύρανσης για σένα. Αυτή η ευθύνη πέφτει εξ ολοκλήρου σε σένα. Πάρα πολλοί άνθρωποι παραμελούν την υγεία τους, θεωρώντας ότι όταν έρθει η ώρα κάποιος θα είναι εκεί να τους φροντίσει. Όμως η πραγματικότητα είναι ότι ακόμα κι αν η οικογένειά σου σε αγαπά, έχουν τη δική του ζωή. Μπορεί να μην έχουν το χρόνο, την ενέργεια ή τη δυνατότητα να γίνουν ο φροντιστής σου. Και το να εξαρτάσαι από άλλους για να διαχειριστούν την ευημερία σου μπορεί να σε κάνει να νιώθεις ανίσχυρος. Γι' αυτό το να βάζεις την υγεία σου σε προτεραιότητα τώρα είναι μία από τις πιο σημαντικές επενδύσεις που μπορείς να κάνεις για το μέλλον σου. Πάρε την ιστορία του Καρλ, ενός 68χρονου άντρα που ήταν πάντα δραστήριος στα νιάτα του, αλλά αφέθηκε μετά τη συνταξιοδότηση. Υπολόγιζε ότι είχε άφθονο χρόνο να ξαναβρει τη φόρμα του, αλλά προτού το καταλάβει, τα επίπεδα ενέργειάς του έπεσαν, η κινητικότητά του μειώθηκε και οι απλές δουλειές έγιναν δύσκολες. Τα παιδιά του τον επισκέπτονταν όταν μπορούσαν, αλλά δεν μπορούσαν να είναι εκεί κάθε μέρα για να τον βοηθούν. Τελικά συνειδητοποίησε ότι αν ήθελε να διατηρήσει την ανεξαρτησία του, έπρεπε να πάρει τον έλεγχο της υγείας του. Όχι αύριο, όχι του χρόνου, αλλά τώρα. Δεν χρειάζεται να προπονείσαι σαν αθλητής, αλλά οι μικρές, σταθερές προσπάθειες κάνουν όλη τη διαφορά. Κίνησε το σώμα σου κάθε μέρα, φάε τροφές που σε τροφοδοτούν αντί να σε βλάπτουν και πάρε στα σοβαρά τους ιατρικούς σου ελέγχους. Αν έχεις αγνοήσει προειδοποιητικά σημάδια, πόνους που δεν υποχωρούν, δυσκολία στο περπάτημα, αλλαγές στα επίπεδα ενέργειας, είναι ώρα να σταματήσεις να τα παραμελείς. Ο μελλοντικός σου εαυτός θα σε ευχαριστήσει για κάθε υγιεινή επιλογή που κάνεις σήμερα. Γιατί στο τέλος της ημέρας, το ισχυρότερο σύστημα υποστήριξης δεν είναι τα παιδιά σου, τα αδέρφια σου ή οι φίλοι σου. Είναι η δική σου ικανότητα να παραμένεις δυνατός, δραστήριος και ικανός. Και όσο περισσότερο βάζεις την υγεία σου σε προτεραιότητα τώρα, τόσο λιγότερο θα χρειαστεί να βασιστείς σε οποιονδήποτε άλλο αργότερα. Αν παρακολουθείς ακόμα αυτό το βίντεο και αυτές οι πληροφορίες σου φαίνονται πολύτιμες, σχολίασε τον αριθμό 2 παρακάτω για να με ενημερώσεις ότι είσαι εδώ. Και αν δεν έχεις κάνει ακόμα εγγραφή, σου συνιστώ να εγγραφείς και να ενεργοποιήσεις το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα βίντεο. Τώρα, ας προχωρήσουμε. Πυλώνας 3. Ο κοινωνικός σου κύκλος. Ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που κάνουν οι άνθρωποι καθώς μεγαλώνουν είναι να απομονώνονται. Ίσως συμβαίνει αργά. Φίλοι μετακομίζουν, αγαπημένα πρόσωπα πεθαίνουν και προτού το καταλάβεις, ο κοινωνικός σου κύκλος έχει γίνει μικρότερος από ποτέ. Το πρόβλημα είναι ότι χωρίς ισχυρές φιλίες η μοναξιά εισχωρεί και η μοναξιά, ειδικά μετά τα 60, είναι επικίνδυνη. Δεν επηρεάζει μόνο τα συναισθήματά σου, επηρεάζει την υγεία σου, την πνευματική σου οξύτητα, ακόμα και τη διάρκεια ζωής σου. Μπορεί να υποθέτεις ότι η οικογένεια θα είναι πάντα εκεί για να σου κρατάει συντροφιά, αλλά εδώ είναι η αλήθεια. Τα παιδιά σου έχουν τη δική του ζωή, έχουν καριέρες, οικογένειες και ευθύνες που τα κρατούν απασχολημένα. Μπορεί να σε αγαπούν βαθιά, αλλά δεν μπορούν να είναι η μοναδική σου πηγή συντροφιάς. Γι' αυτό ένας από τους πιο σημαντικούς πυλώνες υποστήριξης είναι το κοινωνικό σου δίκτυο. Οι άνθρωποι που σε ελέγχουν, που σε κάνουν να γελάς, που φέρνουν ενέργεια στη ζωή σου. Αυτές οι σχέσεις δεν είναι πολυτέλεια, είναι αναγκαιότητα. Κοίτα κάποια σαν τη Μάργαρετ, μια 73 χρονών γυναίκα που πάντα βασιζόταν στην οικογένειά της για συντροφιά. Είχε 2 γιους, που και οι 2 την αγαπούσαν πολύ, αλλά καθώς περνούσαν τα χρόνια, απασχολούνταν με τη δουλειά και το μεγάλωμα των δικών τους παιδιών. Τηλεφωνούσαν ακόμα, αλλά οι καθημερινές επισκέψεις και οι συγκεντρώσεις του Σαββατοκύριακου έγιναν λιγότερο συχνές.
Η Μάργαρετ άρχισε να νιώθει μοναξιά, περιμένοντας τηλεφωνήματα που δεν έρχονταν πάντα. Τότε έκανε μία αλλαγή. Άρχισε να επανασυνδέεται με παλιούς φίλους, να συμμετέχει σε μία ομάδα της κοινότητας, ακόμα και να αποκτά νέα χόμπι που την έφεραν σε επαφή με νέους ανθρώπους. Ξαφνικά η ζωή της γέμισε συζητήσεις, κοινό γέλιο και μια αίσθηση σκοπού που δεν είχε. Δεν χρειαζόταν να περιμένει την οικογένειά της για να νιώσει συνδεδεμένη. Έχτισε αυτή τη σύνδεση μόνη της. Οι φιλίες, οι κοινοτικές ομάδες, ακόμα και οι περιστασιακές γνωριμίες σου δίνουν κάτι ανεκτήμητο, μία αίσθηση του ανήκειν. Είτε πρόκειται για έναν γείτονα με τον οποίο συζητάς, μία λέσχη βιβλίου που παρακολουθείς ή μία ομάδα στο τοπικό σου γυμναστήριο. Το να έχεις ανθρώπους στη ζωή σου εκτός από την οικογένειά σου δημιουργεί μία βάση συναισθηματικής δύναμης. Και όσο περισσότερες συνδέσεις χτίσεις τώρα, τόσο περισσότερη υποστήριξη θα έχεις στα χρόνια που έρχονται. Λοιπόν, ρώτησε τον εαυτό σου, ποιον έχεις στη ζωή σου αυτή τη στιγμή που σου φέρνει χαρά? Αν η απάντηση δεν είναι ξεκάθαρη, είναι καιρός να διευρύνεις τον κύκλο σου. Γιατί στο τέλος της ημέρας, ένα ισχυρό κοινωνικό δίκτυο δεν αφορά μόνο τη συντροφιά. Αφορά το να έχεις ανθρώπους που σε ανεβάζουν, σου υπενθυμίζουν την αξία σου και κάνουν κάθε στάδιο της ζωής πιο πλούσιο. Πυλώνας 4. Η αίσθηση του σκοπού σου. Μία από τις πιο παραβλεφθήσεις πηγές υποστήριξης στη ζωή δεν είναι ένα άλλο άτομο. Είναι η δική σου αίσθηση του σκοπού. Μετά τα 60, πολλοί άνθρωποι αρχίζουν να αισθάνονται μία αλλαγή. Οι ρόλοι που κάποτε έδιναν νόημα στη ζωή, το να είσαι γονιός, εργαζόμενος, φροντιστής, αρχίζουν να ξεθοριάζουν. Έρχεται η συνταξιοδότηση, τα παιδιά γίνονται ανεξάρτητα και ο ρυθμός της ζωής επιβραδύνεται. Και χωρίς μια ξεκάθαρη αίσθηση κατεύθυνσης, είναι εύκολο να αρχίσεις να νιώθεις αόρατος, περιττός ή ακόμα και χαμένος. Η αλήθεια είναι ότι όσο κι αν σε αγαπάει η οικογένειά σου, δεν μπορεί να σου δώσει σκοπό. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να χτίσεις μόνος σου. Το να έχεις έναν λόγο να ξυπνήσεις το πρωί, είτε πρόκειται για ένα πάθος, ένα έργο ή έναν στόχο, κρατά το μυαλό σου οξύ, τα συναισθήματά σου σταθερά και τη ζωή σου γεμάτη. Είναι αυτό που σε κρατά αφοσιωμένο στον κόσμο, αντί να παρακολουθείς απλώς από την άκρη. Σκέψου κάποιον σαν τον Γιώργο, έναν 70χρονο συνταξιούχο μηχανικό. Όταν άφησε το χώρο εργασίας, ήταν ενθουσιασμένος που επιτέλους θα χαλάρωνε. Αλλά μετά από λίγους μήνες, άρχισε να νιώθει ανήσυχος, σαν να έλειπε κάτι. Οι μέρες του φάνταζαν άδειες. Τα παιδιά του τον επισκέπτονταν περιστασιακά, αλλά είχαν τη δική του ζωή. Τότε αποφάσισε να δράσει. Άρχισε να κάνει εθελοντισμό σε ένα τοπικό σχολείο, διδάσκοντας σε μικρά παιδιά πώς να κατασκευάζουν πράγματα. Πολύ γρήγορα είχε ένα νέο λόγο να σηκώνεται κάθε πρωί, κάτι που τον έκανε να νιώθει πολύτιμος, χρήσιμος και αφοσιωμένος στη ζωή. Ο σκοπός δεν χρειάζεται να προέρχεται από μια δουλειά. Μπορεί να είναι οτιδήποτε σε κάνει να νιώθεις ζωντανός, να μαθαίνεις κάτι καινούριο, να καθοδηγείς άλλους, να ασχολείσαι με την κυπουρική, τη ζωγραφική, τα ταξίδια ή ακόμα και απλώς να θέτεις προσωπικούς στόχους. Είναι το να κάνεις πράγματα που σου φέρνουν χαρά και σε κρατούν πνευματικά και συναισθηματικά ενεργό. Αν ένιωθες ότι οι καλύτερες μέρες σου έχουν περάσει, είναι καιρός να αλλάξεις αυτή την νοοτροπία. Ο σκοπός σου δεν είναι κάτι που εξαφανίζεται καθώς μεγαλώνεις, εξελίσσεται. Και όσο περισσότερο επενδύεις στην έβρεση νοήματος στην καθημερινότητά σου, τόσο λιγότερο θα χρειάζεται να βασίζεσαι σε άλλους για την ευτυχία. Γιατί στο τέλος της ημέρας η ισχυρότερη υποστήριξη που μπορείς να έχεις δεν είναι κάποιος που κρατά το χέρι σου. Είναι η φλόγα μέσα σου που συνεχίζει να σε οθεί προς τα εμπρός. Αν παρακολουθείς ακόμα αυτό το βίντεο και αυτές οι πληροφορίες σου φαίνονται πολύτιμες, σχολίασε τον αριθμό 4 παρακάτω για να με ενημερώσεις ότι είσαι εδώ.
Και αν δεν έχεις κάνει ακόμα εγγραφή, σου συνιστώ να εγγραφείς και να ενεργοποιήσεις το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα βίντεο. Η υποστήριξή σου μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε καλό περιεχόμενο για να σε ενημερώνουμε και να σε εμπνέουμε. Τώρα, ας προχωρήσουμε. Πυλώνας 5. Η συναισθηματική σου ανθεκτικότητα. Η ζωή έχει τον τρόπο να σε δοκιμάζει όποια και αν είναι η ηλικία σου. Μετά τα 60, οι προκλήσεις δεν σταματούν, απλώς αλλάζουν. Οι φιλίες ξεθοριάζουν, αγαπημένα πρόσωπα πεθαίνουν, ανακύπτουν προβλήματα υγείας και μερικές φορές η ζωή φαίνεται πιο μοναχική από πριν. Η αλήθεια είναι ότι όση υποστήριξη και αν έχεις από τους άλλους, η πιο αξιόπιστη πηγή δύναμης θα προέρχεται πάντα από μέσα σου. Η ικανότητά σου να προσαρμόζεσαι, να επεξεργάζεσαι τα συναισθήματα και να βρίσκεις ειρήνη σε δύσκολες στιγμές είναι αυτό που σε κρατάει σε κίνηση, ακόμα και όταν οι περιστάσεις δεν πηγαίνουν όπως περίμενες. Πάρα πολλοί άνθρωποι βασίζονται στην οικογένεια για να είναι το σύστημα συναισθηματικής τους υποστήριξης, πιστεύοντας ότι τα παιδιά τους, τα αδέρφια τους ή οι συγγενείς τους θα είναι πάντα εκεί για να τους παρηγορήσουν. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι ο καθένας έχει τις δικές του μάχες να δώσει. Μπορεί να μην έχουν πάντα το χρόνο ή την ενέργεια να είναι η πηγή συναισθηματικής σταθερότητας που χρειάζεσαι. Γι' αυτό το να χτίσεις συναισθηματική ανθεκτικότητα είναι τόσο σημαντικό. Σου επιτρέπει να βρεις δύναμη μέσα σου αντί να την αναζητάς συνεχώς από τους άλλους. Πάρε την ιστορία της Ελένης, μιας 75 χρονών γυναίκας που έχασε το σύζυγό της μετά από 40 χρόνια γάμου. Στην αρχή στηρίχτηκε στα παιδιά της για συναισθηματική υποστήριξη, αλλά με τον καιρό συνειδητοποίησε ότι παρόλο που νοιάζονταν βαθιά, είχαν τις δικές τους οικογένειες και ευθύνες να διαχειριστούν. Ήξερε ότι δεν μπορούσε να περιμένει από αυτούς να καλύψουν το κενό που ένιωθε μέσα της. Αντί να αφήσει τη θλίψη να την καταβροχθήσει, επικεντρώθηκε στο να δυναμώσει τον εαυτό της συναισθηματικά. Συμμετείχε σε μια ομάδα υποστήριξης, άρχισε να κρατάει ημερολόγιο και εφάρμοζε καθημερινά την ευγνωμοσύνη. Με τον καιρό ανακάλυψε κάτι ισχυρό. Δεν χρειαζόταν κάποιον άλλο για να διορθώσει τη θλίψη της. Είχε τη δύναμη να θεραπευτεί μόνη της. Η συναισθηματική ανθεκτικότητα δεν σημαίνει καταπίεση των συναισθημάτων ή προσποίηση ότι είσαι πάντα δυνατός. Σημαίνει αναγνώριση του πόνου, υγιή επεξεργασία του και ανάπτυξη μηχανισμών αντιμετώπισης που σου επιτρέπουν να πλοηγείσαι στα πάνω και τα κάτω της ζωής με χάρη. Είναι το να έχεις διέξοδο, είτε πρόκειται για γραφή, διαλογισμό, θεραπεία ή απλή αυτοπαρατήρηση, που σε βοηθά να βρεις την ειρήνη μέσα σου, αντί να εξαρτάσαι από άλλους για να την προσφέρουν. Ό,τι κι αν σου φέρει η ζωή, η ικανότητα να σταθείς δυνατός μόνος σου θα είναι πάντα μία από τις μεγαλύτερες πηγές υποστήριξής σου. Όσο περισσότερο καλλιεργείς τη συναισθηματική ανθεκτικότητα, τόσο λιγότερο θα νιώθεις εξαρτημένος από άλλους για να νιώσεις ολοκληρωμένος. Γιατί στο τέλος της ημέρας, το άτομο που θα είναι πάντα μαζί σου, σε κάθε δυσκολία και σε κάθε θρίαμβο, είσαι εσύ. Πυλώνας 6. Η ικανότητά σου για προσαρμογή. Αν υπάρχει μια αλήθεια για τη ζωή μετά τα 60, είναι αυτή. Τίποτα δεν μένει το ίδιο. Οι άνθρωποι αλλάζουν, οι συνθήκες μετατοπίζονται και τα πράγματα στα οποία κάποτε βασιζόσουν μπορεί να μην είναι πλέον τόσο αξιόπιστα όσο ήταν. Το κλειδί για να ευδοκιμήσεις σε αυτό το στάδιο της ζωής δεν είναι να κρατηθείς από το παρελθόν, αλλά η ικανότητά σου να προσαρμόζεσαι. Όσοι δυσκολεύονται περισσότερο με τη γύρανση είναι συχνά εκείνοι που αντιστέκονται στην αλλαγή, που προσκολώνται πολύ σφιχτά σε αυτό που ήταν αντί να αγκαλιάζουν αυτό που είναι. Αλλά εκείνοι που μαθαίνουν να προσαρμόζονται, να παραμένουν ανοιχτοί και να καλωσορίζουν νέες δυνατότητες, βρίσκουν χαρά και εκπλήρωση, ό,τι και αν φέρει η ζωή. Πολλοί άνθρωποι υποθέτουν ότι μόλις φτάσουν σε μια συγκεκριμένη ηλικία έχουν βολέψει τους τρόπους τους,
Αλλά αυτός ο τρόπος σκέψης μπορεί να είναι επικίνδυνος. Μπορεί να σε εμποδίσει να ανακαλύψεις νέες ευκαιρίες, να γνωρίσεις νέους ανθρώπους και να μάθεις πράγματα που θα μπορούσαν να εμπλουτίσουν τη ζωή σου. Το να είσαι προσαρμοστικός δεν σημαίνει απλώς να αποδέχεσαι την αλλαγή. Σημαίνει να αναζητάς ενεργά τρόπους για να αναπτυχθείς μαζί της. Κοίτα κάποιον σαν το Φρανκ, έναν 78χρονο άντρα που πάντα βασιζόταν σε διαζώσεις φιλίες για να παραμείνει συνδεδεμένος. Όταν πολλοί από τους φίλους του μετακόμισαν ή πέθαναν, αρχικά ένιωσε χαμένος. Σκέφτηκε, υποθέτω ότι έτσι είναι όταν μεγαλώνεις. Αλλά μετά, αντί να παραιτηθεί στη μοναξιά, αποφάσισε να προσαρμοστεί. Έμαθε πώς να χρησιμοποιεί βιντεοκλήσεις για να παραμείνει συνδεδεμένος με μακρινούς συγγενείς, συμμετείχε σε μια διαδικτυακή ομάδα συζήτησης για την ιστορία, ακόμη και έκανε μερικούς νέους φίλους στην πορεία. Αντί να αφήσει την αλλαγή να τον νικήσει, επέτρεψε στον εαυτό του να αναπτυχθεί μαζί της. Οι άνθρωποι που ευδοκιμούν μετά τα 60 δεν είναι απαραίτητα εκείνοι με τους περισσότερους πόρους ή το ισχυρότερο σύστημα υποστήριξης. Είναι εκείνοι που αρνούνται να μείνουν κολλημένοι στους τρόπους τους, που παραμένουν περίεργοι και που βρίσκουν τρόπους να προσαρμοστούν, ό,τι και αν τους φέρει η ζωή. Αν μία πόρτα κλείσει, ψάχνουν για άλλη. Αν μία σχέση αλλάξει, βρίσκουν νέους τρόπους σύνδεσης. Αν κάτι δεν λειτουργεί πλέον, είναι πρόθυμοι να δοκιμάσουν κάτι διαφορετικό. Η ικανότητά σου να προσαρμόζεσαι είναι ένας από τους μεγαλύτερους πυλώνες υποστήριξης που θα έχεις ποτέ. Σου επιτρέπει να πλοηγείσαι στη ζωή με ανθεκτικότητα, αισιοδοξία και αυτοπεποίθηση. Και όσο περισσότερο αγκαλιάζεις την αλλαγή, αντί να τη φοβάσαι, τόσο λιγότερο θα νιώθεις ότι χάνεις κάτι και τόσο περισσότερο θα συνειδητοποιείς ότι κάθε στάδιο της ζωής προσφέρει κάτι νέο να κερδίσεις. Αν είσαι ακόμα εδώ και βρίσκεις αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες, πληκτρολόγησε τον αριθμό 6 στα σχόλια παρακάτω για να με ενημερώσεις ότι παρακολουθείς. Η υποστήριξή σου με βοηθά να συνεχίσω να δημιουργώ περιεχόμενο που έχει σημασία για σένα. Και αν δεν έχεις κάνει ακόμα εγγραφή, σου συνιστώ να εγγραφείς και να ενεργοποιήσεις το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα βίντεο. Η υποστήριξή σου μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε καλό περιεχόμενο για να σε ενημερώνουμε και να σε εμπνέουμε. Τελικές σκέψεις. Το να φτάσεις στα 60 και μετά είναι ένα στάδιο της ζωής που έρχεται και με σοφία και με προκλήσεις. Και ενώ η οικογένεια μπορεί να κατέχει πάντα μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά σου, η πραγματικότητα είναι ότι η πιο αξιόπιστη υποστήριξη που θα έχεις ποτέ δεν βρίσκεται σε άλλους ανθρώπους. Βρίσκεται στη βάση που χτίζεις για τον εαυτό σου. Η οικονομική σου σταθερότητα διασφαλίζει ότι δεν θα χρειαστεί ποτέ να βασιστείς σε κάποιον άλλο για να τα βγάλεις πέρα. Η σωματική σου υγεία καθορίζει αν μπορείς να διατηρήσεις την ελευθερία και την ανεξαρτησία σου. Ο κοινωνικός σου κύκλος σε κρατά συνδεδεμένο, αφοσιωμένο και συναισθηματικά πλήρη. Η αίσθηση του σκοπού σου δίνει νόημα και κατεύθυνση στη ζωή σου, ανεξάρτητα από την ηλικία σου. Η συναισθηματική σου ανθεκτικότητα σε δυναμώνει ενάντια στις αναπόφευκτες δυσκολίες της ζωής. Και η ικανότητά σου να προσαρμόζεσαι σου επιτρέπει να ευδοκιμείς ακόμα και όταν τα πράγματα δεν πάνε όπως τα σχεδίασες. Αν έχεις αυτούς τους 6 πυλώνες στη θέση τους, δεν θα νιώσεις ποτέ εντελώς μόνος. Δεν θα χρειαστεί ποτέ να οικετεύσεις για υποστήριξη, να νιώσεις αβοήθητο σε δύσκολες στιγμές ή να περιμένεις κάποιον άλλον να επέμβει και να σε σώσει. Γιατί η αληθινή σταθερότητα δεν προέρχεται από την ελπίδα ότι οι άλλοι θα είναι εκεί για σένα. Προέρχεται από τη γνώση ότι είσαι ήδη προετοιμασμένος να σταθείς δυνατός, ό,τι και αν φέρει η ζωή. Σε ευχαριστούμε που ήρθες μαζί μας σήμερα. Θα θέλαμε να ακούσουμε τη γνώμη σου.
Άφησε ένα σχόλιο παρακάτω και μοιράσου ένα πράγμα που έμαθες σήμερα και πώς σκοπεύεις να το χρησιμοποιήσεις στη ζωή σου. Οι σκέψεις σου είναι σημαντικές για εμάς, οπότε μη διστάσεις να τις μοιραστείς. Το να διαβάζουμε τα σχόλιά σου μας δίνει μεγάλη όθηση και ενθάρρυνση. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο και το βρήκες χρήσιμο, κάνε like, εγγραφή και κοινοποίησε. Η υποστήριξή σου μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε καλό περιεχόμενο για να σε ενημερώνουμε και να σε εμπνέουμε. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση και ανυπομονούμε να σε δούμε στο επόμενο βίντεο.